ΗΠΑ, η εφημερίδα της Ομογένειας συμπληρώνει σήμερα 2 Απριλίου 100 χρόνια. Θα δείτε πράγματι ένα ενδιαφέρον ρεπορτάζ. Ο εκδότης σήμερα, ο κύριος Αντώνης Διαματάρης, μίλησε στο Μέγα. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ 100 χρόνια ζωής. Θα μπορούσατε έτσι να μας πείτε λίγα λόγια για την εφημερίδα σας? Καταρχήν είναι ακόμα δύσκολο και για μένα τον ίδιο να πιστέψω ότι εξακολουθεί να υπάρχει μια ημερήσια εφημερίδα του απόντιμου ελληνισμού, η οποία όχι μόνο υπάρχει ένα αιώνα μετά την είδησή της, αλλά είναι και δυνατή, είναι έγκυρη, αδέσμευτη και με γενικότερη επίχυση βέβαια τώρα διαμέσου του διαδικτύου. Όταν ιδρύθηκε στις 2 Απριλίου το 1915 ήταν Μεγάλη Παρασκευή. Ο ιδρυτής της ήταν ο Πέτρος Στατάνης, 29 ετών, έμπορος στο επάγγελμα, και αποφάσισε να εκδώσει τον Εθνικό Κήρυκα για να στηρίξει τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Η εφημερίδα έκτοτε διατήρησε μια εκδοτική φιλοσοφία, η οποία στηριζόταν και στηρίζεται τόσο στην εγκυρότητα όσο και στην αδέσμευτη ανεξάρτητη γνώμη και σχολιασμό. Θα έλεγα ότι κατά τη διάρκεια της ιστορίας της ακολούθησε προοδευτικές θέσεις, προοδευτικές με τον κλασικό όρο, και λίγες φορές που ίσως να ξέφυγε από την πορεία της, βρήκε το δρόμο της και επανήλθε στην πραγματική της εκδοτική φιλοσοφία. Σήμερα ο Εθνικός Κήρυκας, όπως είπα προηγουμένως, είναι μια καταρχήν είναι η μόνη ημερής εφημερίδα, ελληνική εφημερίδα στην Αμερική, και πιστεύω ότι εκτελεί την αποστολή της, η οποία ασφαλώς είναι η ενημέρωση και σε ένα μεγάλο βαθμό η καθοδήγηση της Ομογένειας για τα δικά μας τα ομογενειακά θέματα, αλλά ασφαλώς και για τα θέματα του ελληνισμού, στα οποία ασφαλώς περιλαμβάνεται και η Κύπρος. Πρέπει εδώ να σας πω ότι ο Εθνικός Κήρυκας είναι ίσως από τις ελάχιστες εφημερίδες του εξωτερικού που διαθέτει μία ολόκληρη σελίδα κάθε μέρα στην ειδησιογραφία από την Κύπρο, χωριστά από την αθλητική ειδησιογραφία, με συχνά σχόλια, κύρια άθρα και τα σχετικά. Πού κυκλοφορεί ο Εθνικός Κήρυκας, κύριε Διαματάρη? Ο Εθνικός Κήρυκας κυκλοφορεί σε όλη την Αμερική, όπου υπάρχουν ομογενείς, αλλά κυρίως η κυκλοφορία του είναι στην ανατολική ακτή της Αμερικής. Κυκλοφορούμε περίπου σε 1100 περίπτερα. Κάνουμε κατοίκον διανομή από την περιοχή της Ουάσιγκτον μέχρι στα σύνορα του Καναδά και ασφαλώς στις υπόλοιπες περιοχές διαμέσου ταχυδρομείου. Ο Εθνικός Κήρυκας απολαμβάνει μια ημερήσια μέση κυκλοφορία της τάξης περίπου των 40.000 φύλων ημερησίως. Βεβαίως τα τελευταία χρόνια έχουμε μια πάρα πολύ γρήγορη ανάπτυξη των αριθμών των συνδρομητών που μας διαβάζουν online στο website του Εθνικού Κήρυκα, το οποίο αυξάνεται με ηλικιώδη, θα έλεγα, ρυθμό. Παράλληλα έχουμε και μια αγγλική έκδοση, να προσθέσω, τον εβδομαδιαίο αγγλόφωνο Εθνικό Κήρυκα, ο οποίος επίσης σημαίνει μεγάλη επιτυχία. Κύριε Διαματάρη, να υποθέσω ότι συμπληρώνονται 100 χρόνια, κυκλοφορεί σε 1110 περίπτερα. Οι ομογενείς της Αμερικής μπορούμε να πούμε ότι έχουν αγκαλιάσει και έχουν αγαπήσει τον Εθνικό Κήρυκα, ίσως γιατί θεωρούν κιόλας ότι είναι ένα βήμα, είναι πιο κοντά ίσως στον τόπο τους. Σίγουρα οι ομογενείς, όλες αυτές οι γενιές των ομογενών, περίπου 4 γενιές, έχουν αγκαλιάσει, έχουν αισθανθεί τον Εθνικό Κήρυκα σαν την δική τους εφημερίδα. Γι' αυτό και μπόρεσε να επιβιώσει για 100 χρόνια. Πρέπει να σας πω ότι η σχέση του Εθνικού Κήρυκα με τους αναγνώστες τους είναι μοναδική. Με την έννοια ότι ο Εθνικός Κήρυκας αποτελεί την βίβλο για τους αναγνώστες μας. Όταν έχουν απόλυτη εμπιστοσύνη ότι η ειδησιογραφία του Εθνικού Κήρυκα είναι έγκυρη
Γι' αυτό και τον στηρίζουν, πολλές φορές και με θυσίες πρέπει να πω. Αλλά το στηρίζουν με φανατισμό, γι' αυτό και εξακολουθεί να υπάρχει μέχρι και σήμερα. Αλλά και όχι μόνο αυτό, αλλά εξακολουθεί να είναι δυνατός. Νομίζω ότι περνάμε την καλύτερη περίοδο στην μακρά ιστορική πορεία της εφημερίδας. Λοιπόν, 100 χρόνια ζωής, εντυπωσιακό, ελληνική εφημερίδα, βέβαια στη Νέα Υόρκη, στις ΗΠΑ.